Μία πολύ πολύ μεγάλη καλησπέρα από αυτό το καπετανοχώριο, όπως είπατε κι εσείς, από το Αυδού. Είμαστε συγκεκριμένα στην οικία Ξανθουδίδη, η οποία έχει μετατραπεί σε ένα μικρό μουσείο, το οποίο μουσείο μπορεί να ενημερώσει όλους τους επισκέπτες για τις μεγάλες προσωπικότητες που έχουν γεννηθεί εδώ στο Αυδού. Διότι πραγματικά το Αυδού δεν είναι τυχαία, δεν λέγεται τυχαία καπετανοχώρη. Έχει βγάλει πολύ σπουδαίες προσωπικότητες και όχι μόνο καπετανέους, αλλά και πολλούς πολιτικούς, πολλούς ανθρώπους οι οποίοι έχουν διαδραματίσει ένα πολύ σημαντικό ρόλο για το νησί μας, αλλά και για ολόκληρη την Ελλάδα. Και συγκεκριμένα βρισκόμαστε εδώ στην οικία Ξανθουδίδη του πάρα πολύ γνωστού Στέφανου Ξανθουδίδη, ο οποίος ήταν πολύ γνωστός ιστορικός και αρχαιολόγος. Και πάνω απ' όλα ένας σοφός άνθρωπος, έτσι, ένας σοφός άνθρωπος που άφησε το αποτύπωμά του σε ολόκληρη την Κρήτη. Σπουδαίο έργο. Και ειδικά στη γενέτειρά του εκεί στο Αυδού. Αλλά δεν είναι μόνο ο Ξανθουδίδης, αλλά είναι και ο Καγιαμπής και είναι βεβαίως Χριστιανά. Και ο Νταφώτης. Και ο Νταφώτης. Από εξού νομίζω και το καπετανοχώρη, Εύη, αν δεν κάνουμε λάθος εμείς, η προσωνυμία αυτή. Τι είναι αυτός ο χώρος λοιπόν, για πες, τι έχουμε να δούμε, σε τι μας ξεναγείται. Θα μας πει. Λοιπόν, ο κύριος Φυσαράκης Κώστας θα μας πει όλες αυτές τις πληροφορίες τις οποίες ζητάτε. Καλησπέρα σας. Καλό μεσημέρι και καλό μεσημέρι από το Ηράκλειο. Ευχαριστούμε πολύ για την προτίμησή σας να προβάλλουμε το Μουσείο του Ξανθουδίδη, γιατί το μουσείο αυτό, όπως είπε και προηγουμένως η συνάδελφός σας, φιλοξενεί πολύ σημαντικά αντικείμενα των οπλασιγών, των αγωνιστών, των πολιτικών, όλων αυτών των προσωπικότητων που έχουν την καταγωγή τους από το Αυδού. Και είμαστε υπερήφανοι που σας φιλοξενούμε στο χώρο. Εμείς αυτό πάντως να πούμε, κύριε Φυσαράκη, ότι όση ώρα εσείς μας πάτε λίγο πίσω στο χρόνο και μας κάνετε τη δική σας ενδοσκόπηση τη χρονική, βλέπουμε εικόνες από το εσωτερικό του καταπληκτικού αυτού μουσείου, το οποίο επιτρέψτε μου να πω ότι πάρα πολλοί κόσμος δεν γνωρίζει την ύπαρξή του. Έχει μέσα πολύ σημαντικούς θησαυρούς. Θησαυρούς οι οποίοι έδωσαν χαρακτηριστικά σε αυτό που λέγεται κριτική ιστορία, κριτική παράδοση, προσωπικά αντικείμενα όλων των ανταρτών εκείνης εποχής και των πολύ σημαντικών προσώπων της Κρήτης που ξεκίνησαν από το Αυδού και η χάρη τους, το φως τους, η σοφία τους άγγιξε τα πέρατα της Οικουμένης. Και είναι πολύ σημαντικό το ότι δεν υπήρχαν καν πληροφορίες ακόμη και στο διαδίκτυο, κύριε Φυσαράκη, που κάναμε και εμείς και ψάξαμε. Οπότε υποθέτω αφορά και ενδιαφέρει πάρα πολύ τον κόσμο να μάθει. Δεν ξέρω αν είναι και επισκέψιμο το μουσείο, να μας αναφέρετε και εσείς, να μας κάνετε και μία έτσι ξενάγηση, να μας εξηγήσετε τι βρίσκουμε εκεί και στο δωμάτιο που βλέπουμε στις εικόνες τώρα και στην οθόνη μας ταυτοχρόνως, να συνειδητοποιήσουμε λίγο περί τίνος πρόκειται. Ναι, πρόκειται για την οικία του Στέφανου Ξανθουδίδη, συγκεκριμένα των γονέων του. Εκεί που γεννήθηκε, οι γονείς του παντρεύτηκαν το 1841 με την επανάσταση αυτή του Βασιλογιώργη και το σπίτι από τότε κατοικείται. Και έτσι λοιπόν ο Σύλλογος Ποντιστικός με το δωρεά που έκαναν οι Γιώργος Βελιγραντάκης και η μητέρα του Ελπινίκη, προώθησαν το θέμα στο Υπουργείο Πολιτισμού επί Μελίνας Μερκούρη και η οικία αυτή έχει αναδειχθεί διατηρητέο μνημείο παραδοσιακής οικίας του 19ου αιώνα, από το 1981 ή 82 από εκεί. Από εκεί και πέρα όμως, μπαίνοντας στο χώρο του μουσείου, εδώ πέρα που βρισκόμαστε εμείς, στη μεγάλη αυτή αίθουσα, τι μπορεί κάποιος να αντικρίσει, να δει εδώ? Η οικία αυτή, στο πόρτεγό της, αυτό που είμαστε τώρα αυτή τη στιγμή, το μεγάλο δωμάτιο, φιλοξενεί δύο προθήκες οπλασιγών, του Καγιαμπή που είπατε προηγουμένως, του Γατζή Νικόλα Καγιαμπή, Γατζή Κουκούλα, που πολέμησε στο Μεσολόγγι και στο Φάλιρο και τον παρασημοφόρησε ο Όθωνας. Στη Μεγάλη Επανάσταση του 1897 βεβαίως, ήταν ένας από τα στελέχη, όχι, έτσι. Όχι το 97, ήταν ο Νταφώτης. Ο Νταφώτης ήταν ο Νταφώτης. Το 1821-25 ήταν ο Καγιαμπής, που έχουμε την προθήκη των όπλων του. Την προθήκη των όπλων του στη μια προθήκη μας. Η άλλη προθήκη μας φιλοξενεί τα όπλα του Χατζή Γεωργίου Γιαννάκη ή Παπίτσα, που είναι ένας άλλος οπλασιγός με τους γιους του. Ο γιος του, ο Νικόλαος Τηλιανάκης Παπίτσας, ήταν ο αρχηγός παιδιάδος, όπως και ο Καγιαμπής ήταν αρχηγός παιδιάδος. Και επίσης έχουμε, όπως είπατε προηγουμένως, τον Ιωάννη Νταφώτη, που απελευθέρωσε τις Αρχάνες και κατέστησε τις Αρχάνες στην πρώτη ελεύθερη πόλη της Κρήτης. Και έχουμε επίσης πάρα πολλούς καπετανέους, το γνωστό
το γνωστό, να το πούμε, την Επανάσταση του 66, ότι το Αυδού είχε 40 καπετάνιους και το Μουλάρ του Καγιαμπή 41. Ήταν, να το πούμε, μια παροιμιώδης φράση που χαρακτηρίζει το Αυδού για τη εδώ τι βλέπουμε τους, τις απελευθερωτικούς και με συγχωρείτε, και διότι η εικόνα είναι πάρα πάρα πολύ δυνατή αυτή που βλέπουμε και θέλουμε να μάθουμε όσο δυνατό περισσότερες πληροφορίες για τα αντικείμενα. Η εικόνα εκεί που σημάδεψε ο περατέρ μας, τι είδαμε στα αριστερά σας? Ναι, αριστερά μας λοιπόν είναι η προθήκη με τα όπλα του Καγιαμπή, με την κουμπούρα του, με το γιαταγάνι του, με το μετάλλιο του Όθωνα που βλέπετε πάνω δεξιά, και αριστερά στο βάθος είναι το κανονάκι, το οποίο απέρριψε τη δωρεά των 200 στρεμμάτων που του έδινε ο Όθωνας στο Φάλιρο και ζήτησε μόνο το κανονάκι. Τι θέλεις, καπετάνιο, του λέει, για την προσφορά σου στον αγώνα για την απελευθέρωση της Πελοποννήσου και της υπόλοιπης Ελλάδας? Εγώ δεν θέλω τίποτα από στρέμματα, αλλά θέλω μόνο το κανονάκι αυτό που βλέπετε, το μικρό κανονάκι που το χρησιμοποιούσε σε όλη τη ζωή αυτό και η απόγονή του στις μεγάλες εθνικές γιορτές. Κύριε Φυσαράκη, μια και συζητάμε ότι τώρα για το μουσείο, συγγνώμη, Εύη, μια μικρή έτσι, ερώτηση έχω κι εγώ, γιατί έχουμε εκείνη την επιθυμία να μάθουμε περισσότερες πληροφορίες. Αν δεν κάνω λάθος, ο ίδιος τώρα ο Ξανθουδίδης είχε συγκεντρώσει ένα πλούσιο ολογραφικό υλικό. Δεν ξέρω αν αυτό το υλικό έχει βρεθεί τρόπος να εντοπιστεί καταρχάς και σε δεύτερη τώρα φάση να έχει αξιοποιηθεί και στο μουσείο αυτό. Αυτά που είχε ο ίδιος συγκεντρώσει καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του και της πορείας του. Ναι, ο Στέφανος Ξανθουδίδης είναι μεγάλη μορφή, η ροιότερη μορφή της ελληνικής επιστήμης, χαρακτηρίζεται ο Στέφανος Ξανθουδίδης, ο πρώτος κριτολόγος, ο πατριάρχης των κριτικολογικών μελετών, είναι ο σημαντικότερος των μεσαιωνικών ιστοριοδηφών και αρχαιολόγων, και γι' αυτό και επειδή έκδοσε και την πρώτη έκδοση του Ερωτόκριτου, που ήταν ένα μεγάλο τιτάνιο έργο. Με ένα στόμα μια φωνή. Και, τιτάνιο έργο που έμεινε στον νεότερο ελληνισμό, και επειδή άλλοι πολλοί φιλόλογοι προσπάθησαν να το μεταφέρουν, δεν το κατάφεραν, αυτό θεωρείται ένα πολύ μεγάλο άθλος για τον Στέφανο Ξανθουδίδη, εκτός του αρχαιολογικού έργου που είχε κάνει, του λαογραφικού έργου, του γλωσσολογικού, επιγραφολόγος, φιλόλογος, σε πάρα πολλούς τομείς των κριτολογικών σπουδών έχει διαπρέψει και γι' αυτό ονομάζεται και Πατριάρχης των κριτολογικών μελετών. Παρ' όλα αυτά, το έργο του έχει συγκεντρωθεί στο μουσείο μέσα. Έχουμε συγκεντρώσει το έργο του Στέφανου Ξανθουδίδη και μπορεί κάποιος να το μελετήσει άμα θέλει να έρθει. Απλώς δεν είναι ανοιχτό το μουσείο. Κάποια στιγμή ελπίζω με την οικονομική στήριξη και του Δήμου ή της Πολιτείας να ανοίξει το μουσείο αυτό. Τουλάχιστον ανοίγει 6 μήνες στις καλοκαιρινούς μήνες να φιλοξενεί μαθητές, εκπαιδευτικούς και όποιον άλλον φιλίστορα ήθελε να έρθει να το επισκεφθεί. Και δεν είναι αυτή η δυνατότητα, θα δοθεί η δυνατότητα αυτή. Πάντως να πούμε ότι σε ό,τι έχει να κάνει με τον Στέφανο Ξανθουδίδη, ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος καθόρισε πνευματικά μια γενιά και ένας άνθρωπος ο οποίος μέσα από τα γραφόμενά του και μέσα από τις παρακαταθήκες του σκιαγράφησε και μια εποχή δύσκολη και το πώς επιστημονικά, πνευματικά, αλλά και λαογραφικά καθορίστηκε ένας πολιτισμός και μια περιοχή όπως η Κρήτη, όπως το Αυδού. Έτσι δεν είναι, κύριε Φυσαράκη? Ναι, είναι σημαντικό το έργο του. Πάρα πολύ γιατί σημαντικό. Γιατί ήταν βασικός ο συντελεστής που διέσωσε τις επιγραφές της Γόρτινας. Έτσι, μπράβο. Που είχαν ετοιμαστεί να φύγουν για Κωνσταντινούπολη. Ναι. Επίσης ήταν πολύ σημαντικός το Βεζίρ Τζαμί, το οποίο έγινε μετά ο Άγιος Τίτος μετέπειτα, είχαν σκοπό να το κάνει αγγλικό προξενείο. Δεν άφησε ο Στέφανος. Μάλιστα. Πολύ όπως μου είπε χθες και ο κύριος Φυσαράκης, ένα σχόλιο θέλουμε από σένα. Ναι, έτσι. Ναι. Θέλω απλά να προσθέσω ότι ήταν, ήταν από εκείνους που ουσιαστικά διέσωσε τη Λότζια. Αν δεν ήταν εκείνος, ενδεχομένως να μην είχαμε αυτό το πολύ όμορφο γενετικό κτίριο σήμερα. Αντιλαμβανόμαστε το ιστορικό εκτόπισμα και του συγκεκριμένου μουσείου εκεί στην περιοχή του Αυδού. Θα σας επισκεφτούμε πολύ πολύ σύντομα. Εύη μου, να σε ευχαριστήσουμε και να ευχαριστήσουμε για τη φιλοξενία του κύριου Φυσαράκη. Και εύχομαι. Και εγώ σας ευχαριστώ όλους εκ μέρους όλων των συγχωριανών. Να είστε καλά. Και εγώ εύχομαι πραγματικά τέτοιοι χώροι να ανοίγουν πιο εύκολα για το κοινό, να τους απολαμβάνει και είναι ανοιχτή, να συμβεί. Είναι αυτό ανοιχτή, θέλουμε. Αρκεί να βάλουμε το μυαλό μας να δουλέψει και να αναζητήσουμε τους θησαυρούς που έχει η Κρήτη μας. Εμείς το κάνουμε αυτό και γι' αυτό σήμερα φιλοξενηθήκαμε εκεί. Πολύ να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Γεια σου, Εύη, και καλή επιστροφή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, κύριε Φυσαράκη. Πάρα πολύ.